Και γεια σας λάκια μου, λοιπόν θα σας κάνω ένα tutorial για το πώς να κάνετε coloring. Ναι, οκ. Θα διαλέξουμε αυτό το βίντεο. Γράφουμε αυτό εδώ πέρα. Και το φτιάχνουμε. Ωραία. Επεξεργασία, πατάμε ένα βίντεο. Πατάμε αυτό. Πατάμε επικάλυψη. Πατάμε προσθήκη επικάλυψης. Μετά βάζουμε, θα σας το βάλω σε τέτοιο, σαν άρτηση. Και κάνουμε φωτογραφία με το πάμε εδώ. Το συναρμολογούμε. Θα φάτε λίγο τα μαύρα χεστικά. Ωραία, να το βλέπουμε. Ναι, και add the layer.